Σάββατο πρωί στο Χριστουγεννιάτικο Ηράκλειο. Ο γενικότερος στολισμός της πόλης, αλλά και οι βιτρίνες που έβαλαν τα γιορτινά τους, δημιουργούν μια χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα, συμβάλλοντας στη βελτίωση της διάθεσης των πολιτών και συντόνωση της τοπικής αγοράς. Πρέπει να ανέβει η διάθεσή μας τώρα, να δούμε. Έχουμε και το όμικρον τώρα, τον όμικρον και μας έχει ταράξει. Τι να κάνουμε. Εσείς κατεβήκατε σήμερα για βόλτα, για καφέ? Όχι, κατέβηκα να ψωνίσω κάτι. Σας αρέσει ο στολισμός του Ηρακλείου, βιτρίνες? Φέτος είναι πολύ ωραίος. Οι βιτρίνες όμως, και να τις βλέπουμε μερικοί δεν μπορούν να μπουν μέσα. Ψωνίσαμε λίγα πράγματα. Ναι. Ωραία. Οι τιμές πώς είναι? Καλές, πολύ καλές. Ικανοποιητικές για μένα. Τώρα δεν ξέρω για τους άλλους. Όσο να είναι Χριστούγεννα, λίγο πολύ ξεφεύγουμε από την καθημερινότητα, από τα προβλήματα. Πολύ ωραία είναι όλα. Όλο και προδεύει το Ηράκλειο. Κάθε φορά που ερχόμαστε είναι και καλύτερο. Ο κόσμος βέβαια παραμένει πάντοτε ο ίδιος, φιλόξενος, αγαπητός. Υπέροχο. Ηράκλειο είναι μοναδικό. Και ιστορικά και πολιτιστικά και από πλευράς φιλοξενίας εξαίρετο. Τραγούδι του Καμιλιέρη, σε ένα γλυκό αφρικάνικο. Ενώ καλλιτέχνες του δρόμου έβαλαν τις δικές τους πινέλιες στη γιορτινή ατμόσφαιρα. Αρκετοί καταναλωτές προχώρησαν σε αγορές, ενώ άλλοι απόλαυσαν τη βόλτα τους στο γιορτινό Ηράκλειο, ανταλλάσσοντας ευχές. Οι ευχές μου είναι να βάλει μυαλό, ζει πρώτα και να βάλει μυαλό κόσμο να ξεκινήσει να δει την αλήθεια. Και ας κάνει ό,τι θέλει. Εγώ δεν είμαι με κανένα. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη. Ειδικά σε εμάς τους ανεμβολίας. Εύχομαι να φύγει ο κορονοϊός, να ηρεμήσουμε. Και βασικά πρέπει όσοι δεν έχουν εμβολιαστεί να εμβολιαστούν. Αυτό είναι το θέμα μας. Καλύτερα, το καλύτερο δώρο είναι η οικογένειά σου. Και να τους έχεις γερούς. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο.